Και μετά... PlayStation, αλλά θες jailbreak. Γιατί δεν ξέρω, μάλλον είναι επειδή είναι κρασαρισμένο και δεν το έχει πάρει κάποτε. Είναι κράκρα, πώς να σου πω, γιατί δεν το έχει πάρει. Το έχει κατεβάσει έτσι, δεν έχει σελίδα. Και θέλει jailbreak, δηλαδή να σπάσει το PlayStation. Να το σπάσει όχι μεταφορικά. Να πάει σε ασπιρί να το σπάσει. Όχι, απλά να το πάσει να είναι αυτό. Κάνει jailbreak. Πάει στο ασπιρί να το σπάσει. Όχι, μου είχε πει ότι δεν μπορεί αυτό το Σαββατοκύριακο να έρθει γιατί είναι εξαιρετική. Όχι, θα πάω στην πλατεία Γεωργίου με το Σπύρο. Ναι, για μια εκδήλωση. Κάτι. Μπορείς. Μαζί με το Σπύρο. Ναι, μαμά. Να σ' αφήνω. Ναι, και μετά πάμε στην πλατεία Γεωργίου. Δεν ξέρω. Μου βλακία θα είναι. Μου βλακία θα είναι μάλλον. Εγώ πάω να περάσει η ώρα.